Ο λόγος που το 99% του κόσμου αποτυγχάνει να χάσει βάρος παρά τις προσπάθειες που κάνει, τις δίαιτες που ακολουθεί και τα συμπληρώματα που παίρνει, είναι επειδή δεν έχει κάνει αυτή την μικρή αλλαγή οπτικής που θα σου πω τώρα. Ο λόγος που δεν τα καταφέρνεις είναι επειδή το βλέπεις ως μια βραχυπρόθεσμη λύση. Κάτι που θα κάνεις για 1-2 μήνες και μετά τελείωσε. Αποτυγχάνεις να χάσεις το βάρος επειδή δεν χτίζεις μακροπρόθεσμες αλλαγές συμπεριφοράς. Οι δίαιτες είναι βαρετές, είναι περιοριστικές και σε κάνουν να πεινάς πάρα πολύ. Και αυτό το πράγμα φέρνει ως αποτέλεσμα να σε κάνει να θέλεις να το παρατήσεις και να μην βλέπεις το αποτέλεσμα που θέλεις ποτέ. Το κλειδί για να χάσεις 5, 10 και 20 κιλά είναι να αλλάξεις την οπτική σου και να χτίσεις βιώσιμες συνήθειες, όπως το να μάθεις να μετράς το φαγητό σου, να έχεις ισορροπημένα γεύματα και συχνότερη δραστηριότητα. Καμία δίαιτα και κανένα ρόφημα αδυνατίσματος δεν πρόκειται να σου μάθει πώς να ελέγχεις τη διατροφή σου. Η απώλεια λίπους δεν είναι μια ευθεία γραμμή στην οποία ξεκινάς σήμερα και αύριο έχεις φτάσει στο στόχο σου. Θα υπάρχουν και αποτυχίες και επιτυχίες και θα πρέπει να μάθεις να αποδέχεσαι κάθε κατάσταση που περνάς. Όλες αυτές οι καταστάσεις είναι μέρος του ταξιδιού σου. Αν αλλάξεις αυτή τη μικρή οπτική που σου είπα στη ζωή σου και στην καθημερινότητά σου, τότε θα έρθει και η πραγματική αλλαγή που θέλεις.